απλά μιλάμε λίγο πιο δυνατά. Καλησπερίζουμε όλους τους φίλους του καναλιού Βούτες Pigeon Team. Βρισκόμαστε στο Περιστέρι, στο παλιό Περιστερά, στον Δημήτρη τον Τζάρα, στη μεριά του Τσάρα δηλαδή είμαστε. Έχουμε μαζί και τον Ηλία και ο κύριος Δημήτρης θα μας πει 5 πράγματα για τις βούτες όπως τις θυμάται από παλιά. Πάμε. Εγώ τις βούτες έχω μάθει να πέφτουν. Να πηγαίνουν πολύ ψηλά και να πέφτουν δυνατά. Αυτή είναι η βούτα. Και να έχουν το θέαμα που έχει το Περιστέρι. Αυτό το Περιστέρι η βούτα. Έχει κάποιο θέαμα που για να το πιάσουν πρέπει να τα πετάξουν το Περιστέρι. Δύο κολόνες δεν φέρνουν το θέαμα της βούτας. Καταλάβες. Όταν την πετάξεις τη βούτα και την ελευθερώσεις δίνει το θέαμά της. Πώς πετάει και πώς θέλει να κατέχεις. Γιατί αν δεν κατέχεις δεν μπορεί να την πετάξεις, να τη χάσεις. Κατάλαβες. Ωραία. Ξεκινήσαμε από τα βαθιά. Έτσι, δηλαδή ξεκινήσαμε πώς έχεις στο μυαλό σου εσύ το περιστέρι βούτα. Θέλω λοιπόν να μου πεις τα πρώτα περιστέρια όταν ξεκίνησες και ασχολήθηκες. Δεν ξέρω τώρα σε τι ηλικία. Ασχολήθηκα με την Νέκια. Του Νεκατζής δηλαδή, του Νεκατζής παλιός. Πόσα χρόνια πριν? Το 65 είχα γυναίκια εγώ, αλλά δεν πολύ κάτεχα κιόλας. Πήγαινα τσιρικά στα κάτεχα. Μετά στην πορεία άρχισα και κάτω. Βρήκα περιστέρια καλά γυναίκια. Τα πέταγα, μ' αρέσανε, αλλά μετά είδα τη βούτα. Τίποτα. Εκεί πότε ήταν αυτό, δηλαδή τι ηλικία ήσουν? Μπορεί να ήταν 15 χρόνια. Μπορεί να ήταν και πιο μικρό. Αλλά εκεί την είδα, την βούτα καλά. Την είδες σε κάποιο παλιό περιστερά? Έπιασα κάποια βούτα και την πέταξα μαζί με τα δουλάκια και είδα ότι έχει κάποια ταχύτητα. Κατάλαβες. Μετά ασχολήθηκα με τη βούτα. Ωραία. Θυμάσαι όταν ήσουν πιτσιρικάς και πήγαινες σε διάφορους περιστεράδες, ταράτσες, σε χώμα, πήγαινες επαρχία, δεν ξέρω πού, αλλά πού τα βλέπεις τότε τα περιστέρια? Στον Τύρναβο. Στον Τύρναβο. Θυμάσαι πού, σε ποιους πήγαινες εκεί τότε? Σε όλους πήγαινα εκεί. Πιο πολύ πήγαινα στο Παπαντήλη, στον Κόκο, στο Χαλούνι. Αυτούς ήμουν πολύ πιο κοντά. Ναι. Παπαλεωνίδα. Και άλλοι πολλούς δεν τους θυμάμαι τώρα. Μόνο Τύρναβο, Βόλο, Λάρισα? Όχι, δεν πήγαινα μόνο. Μετά πήγα μόνο, μετά αργότερα. Αργότερα πήγα μόνο και είδα ότι είχαν και εκεί καλά παιδιά, δεν πέφτανε, εμένα μου άρεσε να πέφτανε. Και εκεί ήταν σκληρά, δεν κατέβαινα. Δεν τα ήθελα. Ήθελα να παιδιά πέφτουν. Ήταν πιο πολύ εύκολα. Και τώρα τελευταία κιόλας που τους έβλεπα στους Λαβίτες και δεν είχαν περιστέρια να πέφτουν, τους έβαζα εκείνους. Και αυτό δεν περιστέρια να πέφτουν, αφού έχετε. Και μάλιστα ο κόκκος έφτιαξε. Έμαθα ότι έφτιαξε, αλλά έσπασε το πόδι και δεν μπορούσα να κάνω. Ναι, φέτος πήγε πολύ καλά. Εγώ που είδα δηλαδή την πεταξιά πήγε πάρα πολύ καλά. Τους έλεγα, φτιάξτε τα περιστέρια μου είχατε και πέφτουνε. Πού είναι? Θεωρείς ότι ήταν πιο σκληρά τα περιστέρια, Δημήτρη? Ήτανε πιο σκληρά τα παλιά τα περιστέρια που έβλεπες? Ίδια ήταν λίγο πιο... Τα ίδια περιστέρια ήταν, αυτοί ξέραν και τα διαλέγανε. Εμείς δεν ξέραμε, καταλάβατε. Εμείς στηχτήκαμε σιγά σιγά και τα πήραμε. Αυτοί τα πήγαν από παιδιά, τα είχαν φαμπεράδες, τα είχαν παππούδες και τα ξέραν. Πήγαινε από γενιά σε γενιά δηλαδή. Ναι, αυτοί τα ξέραν τα περιστέρια. Εμείς δεν τα ξέραμε. Μας δίναν κάνα περιστεράκι που έπιανε λίγο θέαμα, αλλά δεν είναι το θέαμα το περιστέρι. Το θέαμα θα το φέρει όταν το ελευθερώσει το περιστέρι. Και πηγαίνει με τα ουράνια και έρχεται και σκίζει τον αέρα. Κατάλαβες. Γιατί τα περιστέρια είναι... Επειδή μου το λες δεύτερη φορά αυτό, θέλω να μου πεις, αυτό μήπως είναι κάτι το οποίο βλέπεις σήμερα που δεν γίνεται στις βούτες? Μήπως κάτι σήμερα... δεν έχουνε βούτες. Εκεί θέλω να μου πεις, έχουμε ασχοληθεί πολύ με το θέαμα? Ναι, με το θέαμα και τίποτα άλλο. Θέαμα και βόρειο. Που πουλάνε τα περιστέρια για να πετάνε καλά, να φουντώνουν για να τα πουλάνε. Όλοι έτσι κάνουν. Δύσκολα δεις περιστερά να ασχολείται με τη βούτα.
Ο Ηλίας ασχολείται με τη βούτα που έχει την παλιά. Δεν τα βάζει μέσα τώρα, δεν τα πασταλεύει, ούτε και εγώ τα πασταλεύει. Είχα και την ώρα, και την περπόη, τον Ανίδα. Τα χάσανε και μείναν κάποια περιστέρια. Θα περάσω και στον Ηλία να του κάνω κάποιες Τα ερωτήσεις. χάλασα όλα. Πες μου λίγο, όταν τα περιστέρια τώρα που κρατάει ο Τσάρας, Ναι. είναι περιστέρια που θα πούμε ότι είναι από τον Τύρναβο. Ναι. Είναι καθαρά τυρναβίτικα περιστέρια, Ναι, από εκεί τα περιστέρια. τα οποία είναι ένα ταμάρι το ίδιο, έτσι. Δεν έχουμε βάλει μέσα κάτι, δεν έχουμε γιατί διασταυρώσει. και οι άλλοι που πήραν με τα περιστέρια, από εκεί τα πήραν. Δεν είχαν. Οι άλλοι ποιους εννοείς? Όλοι. Εννοείς οι περιοχές της Και Ελλάδος. η Λάρισα και ο Βόλος. Τι να πω. Εκεί ήταν τα περιστέρια. Ήταν τα περιστέρια. Δεν υπήρχαν όλα τα περιστέρια. Μετά τα πήρε ο άλλος και ήθελε πιο θεαματικό και τον μπέρδευε και έβγαζε το 18 αυτό δεν τα περιστέρια. Τώρα κάνουν με τα ζυμνατά, τα Νικολάκια. Τα διασταυρώνουν. Κοίτα να δεις, θα σε ρωτήσω για αυτό. Ό,τι θεαματικό πετάει σήμερα έχει μέσα μπάσταρδο. Δηλαδή Δεν μπορώ να η πω, βούτα που κάθεται στα φτερά της και πετάει και παίρνει τον τομέα της και είναι θεαματική η βούτα. Όχι, Υπήρχαν θεαματικά περιστέρια. υπήρχαν. Δεν είναι αναγκαστικό δηλαδή ένα περιστέρι που ανοίγει Όχι τις ρε, ώρες. Έτσι. υπήρχαν θεαματικά περιστέρια, αλλά δεν ήταν έτσι όπως είναι αυτά. Ναι. Κατάλαβες. Ένα μάτσο περιστέρια, 15 περιστέρια μέσα σε ένα τετραγωνικό μέτρο και πάνε, πού πάνε. Πού τα απλώνει, πέφτει μέσα και αρχινάει και ανεβαίνει. Πιάνει το τομέα και πιάνει και φτερό. Βέβαια φουντώνει. Είχε φουντωτές βούτες, ωραίες. Πώς δεν είχε. Ηλία, και εσύ είσαι φαν της βούτας, της κλασικής παλιάς βούτας. Ναι. Έχεις και εσύ δηλαδή περιστέρια Τύρναβο, έτσι. Κοίταξε, η καταγωγή που τα περιστέρια που έχω είναι από τον Τύρναβο. Εγώ δεν τα πήρα από τον Τύρναβο. Αλλά είναι η καταγωγή τους από τον Τύρναβο. Αυτά τα περιστέρια βρεθήκαν στον Βόλο που τα είχαν πάρει κάποιους μοτόρους από τον Τύρναβο. Τα περιστέρια αυτά τα πήρε σε κάποια στιγμή ο Βασίλης ο Ξάφης και μου έδωσε κάποια περιστέρια και ασχολούμαι με αυτά τα περιστέρια από το 1976 μέχρι τώρα. Περιστέρια άλλα δεν έχω βάλει μέσα και ούτε πρόκειται να βάλω. Γιατί, να μου πεις δεν κάνουν τα σημερινά. Όχι, δεν θα πω ότι δεν κάνουν, αλλά λίγο πιο δυνατά γιατί είναι μακριά το μικρόφωνο. ξέρεις τι γίνεται. Τα περιστέρια πρέπει τα πετάς, αλλά πρέπει να έχουν και επιστροφή, να έρθουν στο κοντές τους πάλι πίσω, έτσι. Εγώ από ό,τι ξέρω, από κάποιους ανθρώπους που έχω ακούσει και που πας περιπτώσει το λένε οι περισσότεροι, ότι μόλις πάνε αυτά τα περιστέρια σημερινά λίγο πιο κάτω δεν έρχονται πίσω. Χάνονται. Τέτοια περιστέρια εγώ δεν τα θέλω. Για δεν θέλω. Για να γιατί στεναχωριέμαι με τα περιστέρια. Προκειμένου να πάθω και κανένα έφραγμα και να με βρούνε, ξέρω. Καλύτερα ασχολούνται με αυτά που έχω, που έρχονται, σέβονται το φαγητό και έρχονται πίσω στο κοντέτσι τους. Αυτά είναι τα περιστέρια για μένα. Τώρα κάποιοι άλλοι μπορεί να θέλουν και δεν ξέρω. Κοίτα να δεις, νομίζω ότι οι απόψεις δίστανται. Άλλοι θέλουν φτερά, άλλοι θέλουν. Γιατί ποιος σου είπε ότι αυτά τα περιστέρια δεν Ναι, ναι, όχι, άλλο θέλω να πω. Αυτά μας σηκωθούν πάνω και εμείς ο ουρανός Θέλω περιστέρια. να πω ότι κάποιοι ασχολούνται με το περιστέρι επειδή έχει φτερό, όχι Δεν επειδή ξέρουνε, γυρίζει. δεν μπράβο. ξέρουνε. Όχι επειδή γυρίζει το κουμάσι, ούτε επειδή πέφτει. ξέρουνε. Να σου πω, άμα ήταν, μιλάμε για καλά περιστέρια. Έτσι, Δεν έτσι. μιλάμε. Μπράβο. ξέρουνε, Εκεί ήθελα αλλά- να καταλήξω Μιλάμε- ότι. Μιλάμε για καλά περιστέρια. Κοιτάξτε, δεν ξέρουν και Αυτά κάτι τα παγιοί που ασχολούνται με αυτά τα περιστέρια τα καινούργια. Πάνε για εμπόριο. Για να τα πουλάνε. Να σου πω κάτι. Δεν πάνε για να φτιάχνουν. Εγώ έτσι, αυτή είναι η γνώμη μου. Κατάλαβες. Δεν σκέφτεται να πάλι να φτιάξει περιστέρια όπως το άλλο θα βγάλει τα πουθύνια να πετάει και να σύγχυσε ο Θεός. Για πάνω. Δεν τον ενδιαφέρει και τίποτα. Να πετάξει τα περιστέρια του. Τα δικά του περιστέρια, αυτά που έχει. Θα τα φτιάξει τόσα χρόνια. 50 χρόνια θα πολεμάς, θα πολεμάς. Κατάλαβες. Και τα φέρνω εγώ γύρω-γύρω. Αλλά μετά του. Πιστεύεις ότι μέσα από τα Βάζω ίδια και κανένα. περιστέρια, μέσα από τα ίδια Βάζω περιστέρια. και κανένα περιστέρι μέσα. Δεν μπορεί να γίνει. Και άλλα κάποια. Κάποτε τα είχα φτιάξει πολύ στην άλλη φορά. Πρέπει να πάρω κάποιο περιστέρι που είναι πιο σκληρό. Για να τα γυρίσω τα περιστέρια να τα κουναστεύω. Πώς κουνιόμουν πώς αγάπη. Και πρέπει να βάλω κάποιο περιστέρι ψηλό μέσα για να τα φέρω. Οπότε εδώ είναι η γνώση. Έτσι, θέλει Βέβαια. γνώση. Δεν γίνεται. Βέβαια, πώς θα γίνει. Χρόνο πολύ θέλουμε. Μόνος θα γίνουν. Έτσι, δεν γίνεται. Πολύ χρόνο θέλει, όχι χρόνο. Τουλάχιστον μια πενταετία στο δούλευμα, στο γύρισμα. 5 χρόνια.